Είμαι ο Βασιλιάτης Πατάτας και να πουλήσω πολλές πατάτες σήμερα. Perché a me ne βρω κανένα τακουρημένο σήμερα και πάω καλά σήμερα. Δεν τα μ' αρέσκουν τούτα τραγουδούκια ρε κουπά. Σήμερα είναι όχι. Είμαι ο καλύτερος Βασιλιάτης Πατάτας μες στην Κύπρο. Ποπάς! Απαναγιά μου, έπεσε μου. Να σου νιώσει ο Πέτρος πατάτα ρε κουμπάρε, ωραία πατάτα. Θα πάμε έσω ώστε να πουλήσουμε τούτη τσέντα ρε κουμπάρε. Να σου δείξω πατάτον, ο Βασιλιάτης πατάτα ρε κουμπάρε. Πέκει περάσει κανένα τώρα, ωραία πατάτα ρε κουμπάρε. Όποιο ρέξει, δεν έχει να μου φύγει. Να αγοράσει την τσέντα την τελευταία ρε κουμπάρε. Κουμπάρε, γεια σου. Ρε κουμπάρε. Είμαι ο Βασιλιάτης Πατάτας. Ο Βασιλιάτης Πατάτας. Άκου ρε τον άλλο. Και έχω την τελευταία τσέντα δαμέ φίλε μου. €1 για σένα. Ρε ένα φυτό τώρα ρε κουμπάρ. Είσαι ο Βασιλιάτης Πατάτας. Ναι. Να είσαι Βασιλιάτης Πατάτας. Καλύτερη πατάτα ρε κουμπάρ. Ωραία πατάτα. Ωραία πατάτα ρε κουμπάρ. Και οι πατάτες μου έρχονται που ξυλοφάω ρε κουμπάρ. Που το ξυλοφάω, με κόφτει και αν είτε που το Αμέρικα ρε κουμπάρ. Έμεινε μου μια τσέντα ρε κουμπάρε και τούτη τσέντα δική σου. €1, είσαι ακριβό ρε κουμπάρ. Πούλησα 15 τσέντες σήμερα. Αύριο φίλε, αύριο. Καλύτερη πατάτα ρε κουμπάρ, ωραία πατάτα. Όχι. Όχι. Θέλω ρε κουμπάρ, να με πιέσει να πιάω πατάτα ρε κουμπάρ. Έλα σου ήξω, ωραία τούτη πατάτα. Και €1 ρε κουμπάρ. Όχι ρε κουμπάρ. Έφυγε. Όχι ρε κουμπάρ, έγινεται ρε κουμπάρ. Είπα, όχι ρε κουμπάρ. Είπα ότι δεν δέχομαι όχι. Όχι. Απαναγιά μου ρε κουμπάρ. Εγυρίσαν τα τελούκια μου ρε. Είμαι ο Βασιλιάτης Πατάτα ρε κουμπάρ. Και να μου πει εμένα όχι. Εμένα όχι. Δεν δέχομαι ρε κουμπάρ. Απαναγιά μου ρε κουμπάρ. Έλα εσύ όχι σήμερα ρε. Έλα δά. Απαναγιά μου ρε κουμπάρ. Απαναγιά μου. Το που έκες. Έλα πει εμένα νόη τώρα ρε κουμπάρ. Έλα ρε κουμπάρ. Μα είσαι καλά ρε κουμπάρε. Τέλος ήρθες να σου είδα. Έλα αγοράσεις πατάτες. Μα είσαι πελό ρε κουμπάρε. Κουμπάρε 60 σε πιανίστες. Έχει καμιά μότοκρο ρε κουμπάρε. Τέλος σε κατάφερε και ήρθες σου πρώτους. Μα είσαι πολλά πελός εσύ ρε. Είμαι ο Βασιλιάτης Πατάτας. Ο Βασιλιάτης Πατάτα μισή. Φίλε μου είπα ότι δεν θα πάω έσω ρε κουμπάρε αν δεν πουλήσω τις πατάτες μου. Αν είσαι αμέ αύριο θα πιάω καμιά πατάτα. Σήμερα δεν θέλω πατάτα. Ρε κουμπάρε 60 σε ρε. Καλή ολάν. Όχι πάλι. Ρε που πάει ρε. Παναγιά μου ρε κουμπάρ. Δέχουμε όχι ρε κουμπάρ. Δέχουμε. Τούτος είναι πολλά πελός τούτος. Άκου ρε τον άλλο ρε. Επιμένει να αγοράσω πατάτα.